Στις 22 Απριλίου του 2024, ο σύντροφος Ανδρέας Φλόρος απάγεται από την Κρατική Ασφάλεια Πατρών σε συνεργασία με την Αντιτρομοκρατική. Εισβάλλουν στο σπίτι του Πάνοπλη και για τουλάχιστον 4 ώρες διεξάγουν έρευνα στο χώρο. Μετά την πολύωρη έρευνα, μεταφέρεται στην Αθήνα και κρατείται στη Γαδά. Την υπόθεση έχει πλέον αναλάβει επίσημα η Αντιτρομοκρατική και ο Ανδρέας βρίσκεται στα χέρια τους. Στις 26 Απριλίου, ανακρίτρια και εισαγγελέας αποφασίζουν την προφυλάκησή του. Σήμερα βρίσκεται αιχμάλωτος στις φυλακές της Άμφισσας. Το κατασταλτικό σχέδιο, ωστόσο, ξεδιπλώνεται λίγους μήνες πριν, όταν ξεκινάει η πρώτη φάση της ομηρίας του συντρόφου. Στις 21 Φεβρουαρίου 2024, συλλαμβάνομαι για απαλωτρίωση προϊόντων ευτελούς αξίας στο κατάστημα Lidl στην Πάτρα. Μεταφέρομαι στην αστυνομική διεύθυνση Αχαΐας, όπου αντιμετωπίζω την άρνηση να καλέσω δικηγόρο, όση ώρα προφανώς μαγειρεύεται η αναβάθμιση των κατηγοριών από κλοπή ευτελούς αξίας σε ληστρική κλοπή που αποτελεί κακούργημα. Πριν καν ενημερώσω για ό,τι συμβαίνει, στα τοπικά site αναπαράγεται η είδηση ότι ο αρχηγός των αναρχικών συνελήφθη για ληστεία. Ο απότερος στόχος τους παίρνει σάρκα και οστά το επόμενο πρωί. Διατάσσεται έρευνα στο σπίτι μου, η οποία πραγματοποιείται από πολυάριθμους ασφαλίτες που κατάσχουν το λάπτοπ που χρησιμοποιούσα για την εργασία μου και για κινηματικούς λόγους, καθώς και το κινητό μου. Ακόμα και το κακούργημα της ληστρικής κλοπής δεν έδινε το δικαίωμα νομικά να σταλούν τα προσωπικά μου αντικείμενα στα εγκληματολογικά εργαστήρια στην Αθήνα. Για να επιτευχθεί κάτι τέτοιο, ανακαλύπτουν ανώνυμο τηλεφώνημα στην Κρατική Ασφάλεια της Πάτρας, το οποίο δήθεν με υποδεικνύει ως αρχηγό εγκληματικής οργάνωσης, που συγκεντρώνει εκρηκτικά και ετοιμάζει μεγάλο χτύπημα στην πόλη της Πάτρας. Τηλεφώνημα που προφανώς καρφίστηκαν οι ίδιοι κατόπιν εορτής, βάζοντας μάλιστα και ημερομηνία προγενέστερη της σύλληψής μου στα Lidl. Καταρχήν, κύριε Μπαλάσκα, εμείς το λέμε από το πρωί. Πόσο σοβαρό είναι αυτή η σύλληψη που έγινε στην Πάτρα με τον 38χρονο που έχει άρωμα τρομοκρατίας? Είναι βαρύ όνομα, λέει αυτός, Ξεκίνησαν με τη σύλληψη του στην Πάτρα στις 20 Φεβρουαρίου για ληστεία και συμμετοχή σε εγκληματική οργάνωση. Χειροπέδες, από τα βαριά ονόματα του αντιεξουσιαστικού χώρου της Πάτρας, πέρασαν την Δευτέρα στην Αχαϊκή πρωτεύουσα αστυνομική της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας. Η επίσκεψη πραγματοποιήθηκε υπό άγρα μυστικότητα με σημβρινές ώρες της Δευτέρας, με τον 38χρονο να συλλαμβάνεται για συμμετοχή στην τρομοκρατική οργάνωση Ομάδα Σύμπραξης Εκδίκησης. Σύμφωνα με πληροφορίες, φέρεται να έχει αναλάβει τον ρόλο του συντάκτη των προκηρύξεων της οργάνωσης. Σε αυτή τη φάση της έρευνας είναι δύσκολο να πούμε με βεβαιότητα εάν ο 38χρονος ήταν ο συντάκτης των προκηρύξεων ή εάν τις έλαβε από έγκλειστο των φυλακών, ο οποίος και φέρεται να είχε τον ηγετικό ρόλο. Θεωρούμε δεδομένο όμως ότι είχε ενεργό ρόλο στην οργάνωση. Για να είναι εγκέφαλος, όπως λέτε, πάει να πει λοιπόν ότι η ελληνική αστυνομία. Δεν ξέρω αν είναι εγκέφαλος, πάντως είναι μεγάλο κεφάλι. Από τους βασικούς, τέλος πάντων. Είναι βασικός. Φαίνεται ότι έχει πολύ καλά δεμένη την υπόθεση. Καλημέρα και πάλι, ένα βαρύ όνομα της τρομοκρατίας, το οποίο και κατά το παρελθόν έχει απασχολήσει τις αρχές. Συνελήφθη εχθές στην Πάτρα μετά από συνεχείς ελέγχους που έκαναν οι αστυνομικές δυνάμεις, γιατί τον είχαν υποπαρακολούθηση. Έχουν δέσει από ό,τι φαίνεται την υπόθεση. Όμως οι αστυνομικοί είχαν πάρει τα λάπτοπ και τα κινητά του τηλέφωνα, με αποτέλεσμα να σταλούν αυτά στα εγκληματολογικά εργαστήρια, και σύμφωνα με πληροφορίες τα ηλεκτρονικά ίχνη που βρέθηκαν σε αυτές τις συσκευές φαίνεται να το συνδέουν με την συγκεκριμένη τρομοκρατική οργάνωση, και μάλιστα σε 2 περιπτώσεις από τις επιθέσεις που έχει κάνει η Ομάδα Σύμπραξης Εκδίκησης. Έτσι λοιπόν εκδόθηκε ένταλμα σύλληψης, συνελήφθη χθες και θα οδηγηθεί τώρα στον αρμόδιο εισαγγελέα. Μάλιστα. Συνέλαβαν τον 38χρονο στο σπίτι του, ο οποίος κατηγορείται ότι είχε ρόλο στην ηγετικό ρόλο, μάλιστα στην τρομοκρατική οργάνωση Σύμπραξη Εκδίκησης. Έχει να κάνει με τη σύλληψη ενός 38χρονου από αστυνομικούς της Αντιτρομοκρατικής Υπηρεσίας σε συνεργασία με συναδέλφους της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Πατρών. Η σύλληψη έγινε χθες το μεσημέρι στην Αχαϊκή πρωτεύουσα, αξιοποιώντας πληροφορίες
αλλά και υλικό το οποίο υπήρχε σε βάρος ενός 38χρονου, φέρεται ο συγκεκριμένος να είναι γνωστός αντιεξουσιαστής της ευρύτερης περιοχής και να συμμετείχε μάλιστα και στην τρομοκρατική οργάνωση ομάδα σύμπραξης ευθύνης. Στην συγκεκριμένη υπόθεση έχουν ήδη προφυλακιστεί 6 άτομα και ο 38χρονος Ράνια έχει ταυτοποιηθεί σε τουλάχιστον 2 επιθέσεις της οργάνωσης. Η μία από αυτές είναι η βομβιστική επίθεση στην Τράπεζα των Πετραλώνων. Αύριο αναμένεται να οδηγηθεί ενώπιον του ανακριτή. Σε ευχαριστώ πολύ. Ο 38χρονος, σύμφωνα με πληροφορίες, φαίνεται να είχε κομβικό ρόλο στην συγκεκριμένη τρομοκρατική οργάνωση. Αυτές οι οργανώσεις ή αυτός ο συγκεκριμένος, σε ποιες επιθέσεις μπλέκεται? Κοιτάξτε, η πιο βασική είναι της Θεσσαλονίκης. Στα δικαστήρια. Στα δικαστήρια. Ποιο είναι τη βόμβα που έστειλαν εκεί? Α, είναι αυτός ο εγκέφαλος, είναι από πίσω. Εγκέφαλος. Είναι, σας λέω, από τους πρωτοστάτες. Είναι από τους ανθρώπους οι οποίοι. Και εκεί λέγαμε ότι φαινόταν ότι υπήρχε σύμπραξη μεταξύ ποινικών και όσμωση. Το είχαμε πει και εδώ στη φιλόξενη εκπομπή σας ότι υπάρχει όσμωση. Πλέον καταδεικνύεται σαν αποδεδειγμένη όσμωση των ποινικών και των τρομοκρατών. Το έχουμε δει και από παλαιότερα και δυστυχώς ο ένας σιγοντάρει τον άλλον με διαφόρους τρόπους. Είτε είναι οικονομικοί τρόποι, είτε είναι τεχνογνωσίες. Λέγαμε ότι οι επιθέσεις είναι ιδεολογικές. Τώρα δεν υπάρχει αυτό. Θέλει υπομονή η τρομοκρατία. Η τρομοκρατία θέλει υπομονή. Ο Χρυσοχοίδης το ξέρει αυτό και η αντιτρομοκρατική το ξέρει αυτό. Σιγά σιγά να το τσιμπάνε έναν. Τώρα. Στο κινητό τηλέφωνο του τα στελέχη των ευθύματων των στελεχτήριων αντιτρομοκρατικής υπηρεσίας στο μεσημέρι της Δευτέρας για τη βόμβα στην Τράπεζα των Πετραλαιώνων της οργάνωσης σύμπραξης και ανακοινωτικής εξαίρεσης των Πετραλαιώνων. Στα προσωπικά μου είδη, συγκεκριμένα στο κινητό μου, βρίσκονται 2 φωτογραφίες από κείμενα με υπογραφή της ομάδας Σύμπραξη Εκδίκησης. Με βάση αυτό, εκδίδεται ένταλμα εις βάρος μου, συλλαμβάνομαι έξω από την κατοικία μου στην Πάτρα και μεταφέρομαι κατευθείαν στην Αθήνα και συγκεκριμένα στην αντιτρομοκρατική. Τα υπόλοιπα στοιχεία είναι κάποια μηνύματα με κρατούμενους συντρόφους σε συζητήσεις άσχετες με τη συγκεκριμένη υπόθεση, ποινικοποιώντας τις συντροφικές σχέσεις που έχω και υπερασπίζομαι με ανθρώπους που έχουν βρεθεί έγκλειστοι, αλλά καμία σχέση δεν έχουν με την υπόθεση που μου καταλογίζουν, αντιστρέφουν εξόφθαλμα περιεχόμενα των συνομιλιών μου, ώστε να ενισχύσουν το δικό τους παραμύθι. Από την πρώτη στιγμή, τα σενάρια επιστημονικής φαντασίας και η επικοινωνιακή επίθεση στο πρόσωπό μου και τον πολιτικό χώρο που ανήκω εξυφαίνονται από το δεξί χέρι της κρατικής καταστολής, τα ΜΜΕ. Ανακαλύπτουν ανύπαρκτους ρόλους και γεγονότα για μένα, μου αποδίδουν χαρακτηρισμούς και ταμπέλες, ώστε να ολοκληρώσουν τα αστυνομικά σενάρια με τον απαραίτητο βαθμό εγκληματοποίησης της πορείας και των επιλογών. Έφτασαν να αναπαράγουν ότι είχα συλληφθεί γενικώς και αορίστως για ληστείες, αναφερόμενα στην υπόθεση του Lidl, ότι δήθεν αποτελώ ηγετικό αρχηγικό μέλος σε κάποια οργάνωση, ότι έχω βαρύ όνομα, πως είμαι σκληρός και διάφορες άλλες αηδίες. Έφτασαν οι τσανακογλύφτες της εξουσίας, αυτοί που είναι καταδικασμένοι στην πλατιά κοινωνική συνείδηση, να ανακαλύψουν ότι δήθεν τα τελευταία 2 χρόνια είχα αποσυρθεί και κάτι τέτοιο αποτελούσε ένδειξη της εμπλοκής μου στη συγκεκριμένη υπόθεση. Τώρα θα μιλήσω εγώ, γιατί δεν υπερασπίζομαι μόνο τον εαυτό μου πολιτικά, αλλά όλο τον πολιτικό χώρο που ανήκω. Κάθε άνθρωπο που αντιμετωπίζει την κρατική μυθοπλασία, η οποία γεμίζει τις φυλακές, πλουτίζει το βρώμικο του σύστημα, διαλύει ζωές, δίνει προαγωγές και γαλόνια σε κάθε αδίστακτο αστυνομικό, εγκληματοποιεί τη ριζοσπαστική δράση και το λόγο σε όλο το εύρος τους. Δεν αποτελώ μέλος της συγκεκριμένης ομάδας και καμίας οργάνωσης και μάλιστα δεν γνωρίζω κανένα από τα άτομα που κατηγορούνται σε αυτή την υπόθεση. Δεν έχω υπάρξει σε κανένα από τα μέρη που έγιναν οι συγκεκριμένες πράξεις. Το ξέρουν και οι ίδιοι στο μαγείριο της αντιτρομοκρατικής, καθώς δεν διατάχθηκε ποτέ η λήψη DNA μου, κάτι που από όσο θυμάμαι δεν έχει ξαναγίνει σε αντίστοιχη υπόθεση. Προφανώς ξέρουν ότι δεν ήμουν πουθενά, τόσο βρώμικη είναι. Τα κείμενα τα αντέγραψα από ήδη δημοσιευμένες καταχωρήσεις στα κρυμμένα άρθρα του ιστότοπου Indymedia. Κάθε ενέργεια, ανάλυση, κείμενο, μπροσούρα μας ενδιαφέρει όταν αναφέρεται στον πολιτικό χώρο που κινούμαστε κι εμείς. Το ζήτημα της αντιβίας και της αντίστασης στο κρατικό μονοπόλιο της βίας και της κρατικής παρακρατικής τρομοκρατίας είναι ένα από αυτά. Αναλύσεις, κείμενα, διαλέξεις, βιβλία κτλ. Για την πολιτική αντιβία υπάρχουν από κάθε ιδεολογικό φάσμα.
Το γιατί αφορά εμάς ειδικά, ως αναρχικά υποκείμενα, πράγμα το οποίο αποτελεί μεταξύ άλλων κάποιο είδους κριτήριο για την προφυλάκησή μου στη συγκεκριμένη συνθήκη, δεν αποτελεί τίποτα άλλο παρά μια φρονηματικού τύπου κατασκευή. Παρουσιάζοντάς με σαν τρομοκράτη, κλειδοκράτορα, ηγέτη και διάφορα αντίστοιχα, τα ΜΜΕ, ειδικά τα τοπικά, επιχειρούν να αλλοιώσουν την ίδια μου την πορεία, τις αρχές, την προσωπικότητα και τις επιλογές μου, τα πεπραγμένα μου. Σε απόλυτη σύμπλευση με τα αστυνομικά σενάρια, επιτίθενται ευθεία σε όσα πρεσβεύω εδώ και σχεδόν 2 δεκαετίες, σε όσα έχω προσπαθήσει να συνδράμω αποτελώντας κομμάτι του αγώνα για την ελευθερία. Σε μια πόλη όπως η Πάτρα γνωριζόμαστε καλά και το παιχνίδι που παίζουν σε αυτή τη φάση τα ΜΜΕ απέναντι στο πρόσωπό μου και συνολικά στο κίνημα της Πάτρας αποτελεί σοβαρή αναβάθμιση και χυδαιότητα. Στις 26 Απριλίου στις 9 το πρωί είχε καλεστεί δημόσια συγκέντρωση αλληλεγγύης στο Σύντροφο στην κατάληψη παραρτήματος με μοίρασμα κειμένου και μικροφωνική. Γύρω στις 12 η ώρα και ενώ είμαστε σε αναμονή της απόφασης περί προφυλάκησής του, οι μπάτσοι κάνουν ευνηδιαστική δολοφονική επίθεση, ρίχνοντας χημικά και κρότου λάμπη στον κόσμο, ενώ γνώριζαν και φωνάζαμε ότι υπήρχαν παιδιά. Να πάρουμε μια ανάσα ρε παιδιά, βγείτε! Έλα πάμε παιδιά. Πάμε πάνω. Άμα, τι, δεν έχουμε μάπες έχουμε. Να βγούμε στον αέρα ρε λίγο. Κάντε ένα κλειό πιο έξω. Ένα κλειό πιο έξω ρε. Υπάρχουν άτομα με δύσπνοια. Έχουμε άτομα με δύσπνοια. Ένα κλειό πιο έξω. Ένα κλειό πιο έξω. Ένα κλειό πιο έξω. Υπάρχουν άτομα με δύσπνοια. Το κόσμος για την ελευθερία είναι δυνατότερο. Είναι δυνατότερο όλα τα παιδιά. Το κόσμος για την ελευθερία είναι δυνατότερο όλα τα παιδιά. Τα τοπικά μίντια αρχίζουν να διαδίδουν τα ψέματα της αστυνομίας και να οργιάζουν με χυδαία και ψευδή δημοσιεύματα για δίθεν κουκουλοφόρους και δίθεν λήψη μολότοφ κατά αστυνομικών 12 η ώρα το μεσημέρι σε δημόσια καλεσμένη συγκέντρωση, προσπαθώντας να δικαιολογήσουν την επίθεση που δέχτηκε ο συγκεντρωμένος κόσμος στο κέντρο της πόλης. Δημοσιεύουν φωτογραφίες από το εσωτερικό του παραρτήματος, όπου καθημερινά αντικείμενα, όπως γκαζάκια για την παρασκευή καφέ σε αυτοοργανωμένα καφενεία, άδεια μπουκάλια μπύρας από μπάρ οικονομικής ενίσχυσης, καθώς και απλά μαχαίρια κουζίνας, χαρακτηρίζονται ως ευρήματα για λόγους επικοινωνιακής διαχείρισης από την πλευρά της αστυνομίας. Αφού οι αστυνομικοί συνέλαβαν τους 25 κατηγορούμενους, ακολούθησε παρουσία εισαγγελικού λειτουργού, έρευνα στο εσωτερικό του πρώην παραρτήματος του Πανεπιστημίου που βρέθηκαν και κατασχέθηκαν μάρμαρα, τούβλα, έμφορτα σε καρότσι και σάκο καθώς και ξύλινα ρόπαλα. Πρόσφορα για επίθεση, αντιασφυξιογόνες μάσκες και κράνη, φιαλίδια υγραερίου, κενές γυάλινες φιάλες, στουπιά, πλαστικά μπιτόνια με υπόλοιματα βενζίνης και κροτίδα μεγάλης ισχύως, πρόσφορα για την κατασκευή εμπριστικών και εκρηκτικών μηχανισμών, ψηφιακά πιστήρια, κεντρικές μονάδες ηλεκτρονικού υπολογιστή και αποθήκευσης ψηφιακών δεδομένων USB και κρυπτοτές και τα κατασκευέτα να αποσταλούν στη Διεύθυνση Εγκληματολογικών Ερευνών για εργαστηριακή εξέταση. Ακολουθούν παράλληλα δηλώσεις της εισαγγελέως που έφρυξε καημένη από την κατάσταση του χώρου και φτάνουν στο σημείο να χαρακτηρίσουν αυτό το ανοιχτό κέντρο αγώνα άντρο τρομοκρατίας, συνεχίζοντας και επεκτείνοντας το χυδαίο σχέδιο της στοχοποίησης της κατάληψης παραρτήματος. Το παράρτημα δεν έχει κλειδοκράτορες, ηγέτες και αρχηγούς.
Όλα τα χρόνια της λειτουργίας του, ο κόσμος που δραστηριοποιείται σε αυτό συλλογικοποιείται αυτοοργανωμένα, αντιεραρχικά και διαμεσολάβητα. Και έτσι θα συνεχίσει όσο αυτές και αυτοί που το χρησιμοποιούν θεωρούν κύτταρο της κοινωνικής και πολιτικής του ζωής τα χαρακτηριστικά αυτά. Για μας, σαν αναρχικούς εντεξιαστές, μια ελεύθερη κοινωνία είναι μια κοινωνία χωρίς φυλακή, καταστολή, βαρβαρότητα. Οι δικοί σας αγώνες για αξιοπρέπεια είναι και δικοί μας αγώνες. Γιατί μέσα ή έξω τα δίκτυα των φυλακών, το πάθος για την ελευθεριά είναι δυνατότερο από όλα τα κενά. Μέχρι το κρέμισμα κάθε φυλακής, κανείς δεν είναι ελεύθερος. Ξέρεις μαμά, έχω πάψει να βλέπω πια όνειρα. Ζωγραφίζω μαύρα πουλιά, γιατί μου έχετε κλέψει τα χρώματα. Τριγυρίζω πρωινά στο μετρό, εισπνέοντας τα φρικά αρώματα. Λιανιέμαι αργά στο κενό, κι όλα αυτά που κοπώ είναι πρόστιμα. Πώς θα λυτρωθείς? Ξέρεις μαμά, δεν αντέχω να ζω οικετεύοντας. Τώρα γεννιέμαι ξανά, μέσα απ' τα σπλάχνα μιας πόλης. Μ' αγκαλιάζουν γλυκά οι πύρινες γλώσσες της πόλης. Ξέρεις μαμά, ο άγγελος σου έχει γίνει πια δαίμονας. Πώς θα λυτρωθείς? Τι ψέμα θα μου πεις? Κλειδοκράτορας ήμουν, όπως βέβαια και δεκάδες άλλες συντρόφισσες και σύντροφοι, όπως είναι φυσικό σε έναν οριζόντιο συλλογικό χώρο αγώνων. Κάτι τέτοιο δεν αποτελεί μυστικό. Εδώ και 18 χρόνια με έχουν δει χιλιάδες μάτια να ανοίγω εγώ και τόσες και τόσοι άλλοι την πόρτα της κατάληψης. Σε αυτή την πόρτα έχουμε σταθεί να υπερασπιστούμε το δίκαιο, τη ζωή και την αξιοπρέπεια. Σε αυτή την πόρτα έχουμε συλληφθεί στις 19 Γενάρη του 2021 κατά την επίθεση των ΜΑΤ στην τότε απαγορευμένη με πρόσχημα την καραντίνα πορεία αλληλεγγύης στον τότε απεργό πείνας Κουφοντίνα. Σε αυτή την πόρτα δεχτήκαμε πολλαπλά χτυπήματα την ίδια στιγμή που στο εσωτερικό της κατάληψης ρίχτηκαν δακρυγόνα, δημιουργώντας πολύ σοβαρό κίνδυνο. Σε αυτή την πόρτα, στις 17 Νοέμβρη του 2020, εν μέσω της δεύτερης καραντίνας, σταθήκαμε επί 11 ώρες μπροστά στον αστυνομικό φραγμό μια χούφτα άνθρωποι για να υπερασπιστούμε την ιστορικότητα και τους συμβολισμούς της ημέρας και του χώρου του παραρτήματος. Στην ίδια πόρτα, από όπου με δολοφονημένο τον Αλέξανδρο Γρηγορόπουλο, με μάτια γεμάτα δάκρυα, οργή και φλόγα, έβγαινε το πανό της κατάληψης παραρτήματος στο ιστορικό «Τα θέλουμε όλα και για όλους», ώστε να μπει στην κεφαλή εκείνη του οργισμένου και διψασμένου για δικαιοσύνη ποταμιού ανθρώπων. Από την ίδια πόρτα που ξεκινούσαμε να κατέβουμε στις απεργίες και τις κινητοποιήσεις του 2010-2013 ενάντια στη φτωχοποίηση της κοινωνίας και τη λυσαλέα καπιταλιστική επίθεση, που κατεβήκαμε στον δρόμο όταν δολοφονήθηκε ο αντιφασίστας Παύλος Φίσας, ο Σαχτάρ Τουρκμάν, ο Πετρίτ Ζίφλε, ο Βασίλης Μάγκος, η Ζάκη και τόσοι άλλοι.
όταν ο κρατικός ρατσισμός γέμιζε με σφαίρες στα σώματα νεολαίων Ρωμά, όταν συντρόφισσες και σύντροφοι πραγματοποιούσαν απεργίες πείνας, όπως και τόσες αναρρύθμιτες φορές σε μικρά ή μεγάλα γεγονότα. Υπερήφανα και αταλάντευτα, αποτελώ κομμάτι της κατάληψης παραρτήματος, κάτι που για μένα αποτελεί τιμή. Σε όλα αυτά τα χρόνια, η κατασταλτική φαρέτρα του κράτους αναβαθμίζεται σταθερά, με αιχμή του δώρωτος, τον αντιτρομοκρατικό νόμο και τη συνεχή του διεύρυνση. Ένας ιστός αράχνης που απλώνεται γύρω από το ριζοσπαστικό κίνημα, μπλέκοντας εντός του όλα αυτά τα χρόνια δεκάδες αγωνιστές και αγωνίστριες, ποινικοποιώντας φιλικές, συντροφικές και αλληλέγγυες κοινωνικές σχέσεις, χτίζοντας τα απαραίτητα για την εξουσία σκοτεινά αστυνομικά σενάρια και αφηγήματα, οδηγώντας ανθρώπους πίσω από τα κάγκελα, ώστε συνολικά, μέσα από τα παραπάνω, να εγκληματοποιηθεί η αντίσταση. Μέσω της καταστολής και της θεαματικής της διάστασης, επιχειρείται να παρουσιαστούν κάποια από τα διαχρονικά μέσα του αγώνα των καταπιεσμένων ως εχθρικά προς αυτόν, να αποπολιτικοποιηθεί η επαναστατική δράση, να παροπλιστούν άνθρωποι, να κυριαρχήσει ο φόβος, η παραίτηση, η υποχώρηση και να παρουσιαστούν οι πραγματικοί τρομοκράτες, τα κράτη και το κεφάλαιο, ως προστάτες των ζωών μας. Αυτοί που όπως διαχρονικά διατρανώνουμε είναι στην πραγματικότητα αυτοί που μετοκυλούν τη γη, που καταστρέφουν το φυσικό κόσμο, κανονικοποιούν τη βαρβαρότητα και την εκμετάλλευση. Ζούμε σε ένα περιβάλλον διαρκούς επισφάλειας, καθημερινού φόβου και φρίκης. Από τους χιλιάδες νεκρούς στην περίκλειστη και ισοπεδωμένη Γάζα, με τη συμμετοχή του ελληνικού κράτους, τις δολοφονημένες μετανάστριες και μετανάστες στον Εύρο και στον υγρό τάφο της Μεσογείου, μέχρι το έγκλημα στα Τέμπη, την καθημερινή και διπλανή μας φτώχεια, τις γυναικοκτονίες, προϊόν της πατριαρχικής βίας, τις εργατικές δολοφονίες, την εγκληματοποίηση του ατόμου με όχημα το νέο ποινικό κώδικα και τους τόνους ψυχοφαρμάκων που ο μέσος δυτικός καταναλώνει για να αντέξει τη βαρβαρότητα, υπάρχει ένα αδιόρατο αλλά σαφές νήμα που τα διαπλέκει. Και δεν είναι άλλο από τη δομική βία ενός συστήματος που εμφανίζεται ως παντοδύναμο, ως μοναδικό και ανίκητο. Μια βία βαθιά και ενσώματη που στόχο έχει να αφοπλίσει τους καταπιεσμένους, τους κολλασμένους αυτής της γης, κάμπτοντας τις αντιστάσεις. Η ίδια η πραγματικότητα και η ιστορία, σε αυτή την εποχή που ο πολιτικός χρόνος και οι εξελίξεις επιταχύνονται, που ο πόλεμος στον κυρίαρχο αναπλώνεται καθημερινά, μας φέρνουν ακόμη πιο επιτακτικά αντιμέτωπους με ταξιακά ερωτήματα που καλούμαστε να διερευνήσουμε. Γιατί η αντίσταση στη βαρβαρότητα δεν μπορεί να συντριβεί. Έχει τη δική της ροή και αυταξία,